Γεια σας φίλες και φίλοι μου, ελπίζω να είστε όλοι καλά, να απολαμβάνετε ό,τι κάνετε στη ζωή σας και ένα από τα πράγματα που έχω να πω στο παρόν βίντεο είναι ότι πάντα μου άρεσε όταν έφτανε η ώρα που ένας αγαπημένος μου καλλιτέχνης ή ένα αγαπημένο μου rock group κυκλοφορούσε καινούριο δίσκο. Πέραν της όλης αγωνίας, έτσι, της περίοδου αναμονής και τα όποια συναισθήματα μετά την υπερβολική ικανοποίηση ή μια απλή ικανοποίηση ή έστω και την απογοήτευση μετά από κάποιες ακροάσεις, ένα κομμάτι που ευχαριστιόμουν ίσως περισσότερο από κάθε άλλο σε αυτή τη διαδικασία ήταν το να ανατρέξω σε παλαιότερα άλμπουμς του συγκεκριμένου καλλιτέχνη ή group, το να ξανακούσω, να ξαναθυμηθώ, να ξαναβιώσω και γιατί όχι να συγκρίνω εποχές, ήχους, τις συνθέσεις της μπάντας, της Μάρξ της δηλαδή, τις συνθέσεις των τραγουδιών από πλευράς ενορχιστρώσεων, τις παραγωγές των δίσκων, να θυμηθώ τις φάσεις που πέρναγα εγώ, τους κύκλους μου, τα συναισθήματά μου και τις όποιες ανατριχύλες μου είχαν προκαλέσει τα προηγούμενα άλμπουμς του συγκεκριμένου καλλιτέχνη. Ή το καινούριο Nick Cave and the Bad Seeds, το Wild God, κατά ένα περίεργο τρόπο με ανάγκασε τρόποντινά να ακούσω ξανά και ξανά τα τρία προηγούμενα απονύματα του group. Το Push the Sky Away, το Skeleton Tree και το Ghostin. Επίσης, κατά ένα περίεργο τρόπο, αυτά τα άλμπουμς μετά από τις επαναλαμβανόμενες ακροάσεις που έκανα τελευταία, τα εκτίμησα πολύ περισσότερο τους τελευταίους μήνες. Όχι ότι δεν μου άρεσαν και τότε που είχαν πρωτοκυκλοφορήσει, αλλά τα εκτίμησα πολύ περισσότερο τελευταία. Αρκετές φορές κάποια έργα του παρελθόντος αποκτούν πολύ μεγαλύτερη αξία στο μέλλον και ίσως ο λόγος που έγινε αυτό να ήταν ότι όλα αυτά τα έργα του group κατά κάποιο τρόπο συνδέονται, σχετίζονται μεταξύ τους. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα λίγο με χρονολογική σειρά. Στις 18 Φεβρουαρίου του 2013 κυκλοφορεί το 15ο άλμπουμ του group, το Push the Sky Away. Ένα άλμπουμ συγκλονιστικά διαφορετικό σε σχέση με το προπενταετίας του, το Dig Lazarus Dig, πιο εθέριο και minimal, πιο ηλεκτρισμένο και ομιχλώδες, πιο αλόκοτο και σκοτεινό. Η φωνή του Νικ σε αυτό είναι αποκατανυκτική έως σπαρακτική και πολύ πιο όριμη πλέον. Έχει την αίσθηση ότι κατά ένα περίεργο τρόπο και ανεξήγητο τρόπο ο Νικ σαν να οσμίζεται ότι πρόκειται να βιώσει κάποια τραγική στιγμή στο πολύ κοντινό του μέλλον. Αυτή την αίσθηση τουλάχιστον έχω εγώ ακούγοντας αυτό το άλμπουμ, από τότε δηλαδή, και ακούγοντας το τώρα ξανά και ξανά. Θεωρώ το Push the Sky Away ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ, πολύ καλό δίσκο και ως πρώτη πράξη μιας της τριλογίας Push the Sky Away, Skeleton Tree και Ghostin. Είναι ο πρώτος δίσκος των Nick Cave and the Bad Seeds χωρίς το ιδρυτικό μέλος τους, τον κιθαρίστα και μπασίστα Nick Harvey, με τον κολλητό του Nick από το 1997 με τον Warren Ellis σε πρωταγωνιστικό ρόλο, ενώ το άλμπουμ σφραγίζεται από την επιστροφή του Barry Adamson που παίζει μπάσο σε δύο τραγούδια. Ο Barry που είχε εγκαταλείψει τους Nick Cave and the Bad Seeds μετά την ηχογράφηση του άλμπουμ Your Funeral, My Trial. Τα Wide Lovely Eyes, Water's Edge, Jubilee Street, Hicks Bosom Blues και Push the Sky Away θα έλεγα ότι είναι τα highlights ενός εξαιρετικού άλμπουμ που θα του έδινα μια βαθμολογία 9 στα 10. If you wanna bleed, just bleed.
Προς τα τέλη του 2014 ξεκινάνε τα πρώτα sessions ηχογραφήσεων για το νέο άλμπουμ. Τίτλος του Skeleton Tree. And if you wanna bleed, just bleed. Κατά το πρώτο μισό του 2015, καθώς συνεχίζονται τα sessions, τα πρώτα δείγματα για αυτό το άλμπουμ είναι η minimal παραγωγή του, ο ήχος που είναι πολύ λιγότερο γυαλισμένος σε σχέση με τα προηγούμενα, ενσωματώνει στοιχεία avant-garde, ηλεκτρόνικα και ambient μουσικής και όπως και στο Push the Sky Away γίνεται εκτεταμένη χρήση synthesizers, drum machines και loop. Οι αλληγορικοί και συχνά αυτοσχέδιοι στίχοι του Nick Cave περιγράφουν πλέον συναισθήματα και εικόνες και είναι λιγότερο αφηγηματικοί και βασισμένοι σε χαρακτήρες από ό,τι σε προηγούμενα άλμπουμ των Bad Seeds. «15 Ιουλίου του 2015, ένα τραγικό γεγονός λαμβάνει χώρα. Ο 15χρονος γιος του Νικ, ο Άρθουρ, πέφτει από ένα λόφο κοντά στο Brighton της Αγγλίας και δυστυχώς χάνει τη ζωή του. Τέλη 2015, αρχές 2016, κατά τη διάρκεια των τελευταίων sessions των ηχογραφήσεων του Skeleton Tree, ο Νικ, αυτοσχεδιάζοντας, τροποποιεί κάποιους από τους στίχους που είχε γράψει πριν το τραγικό γεγονός και έτσι προκύπτει το τελικό αποτέλεσμα που κυκλοφόρησε στο εμπόριο ως The Skeleton Tree. Ως γενικό συμπέρασμα για το Skeleton Tree θα μπορούσα να πω ότι μας είχε δώσει εσφαλμένα κατά κάποιο τρόπο την εντύπωση ότι ήταν ένας επικίδιος, ένα requiem για τον Άρθουρ. Και αυτό γιατί ο θάνατος του Άρθουρ χρονικά συνέπεσε κατά τη διάρκεια και προς το τέλος των ηχογραφήσεων του Skeleton Tree και ξεγελαστήκαμε ότι όλη η βαριά έτσι και ζωφερή και σκοτεινή ατμόσφαιρα του άλμπουμ αφορούσε εξ ολοκλήρου το χαμό του Άρθουρ. Λάθος εκτίμηση, γιατί η πλειονότητα των τραγουδιών είχε ήδη γραφτεί πριν το θάνατο του Άρθουρ και θα έλεγα ότι το Skeleton Tree μου άρεσε πάρα πολύ και τότε που είχε κυκλοφορήσει, μου αρέσει ακόμα και τώρα, εννοείται, αλλά ακριβώς επειδή είναι αφόρητα σκοτεινό, καταθλιπτικό και ζωφερό άλμπουμ, μετά από 3-4 ακροάσεις που είχα κάνει τότε, είχα απαγορεύσει στον εαυτό μου ακόμη και να το ξαναγγίξει. Όσες φορές όμως το άκουσα τότε, άλλες τόσες και ακόμα περισσότερο το άκουσα τελευταία με αφορμή την κυκλοφορία του Wild God και όπως είπα και πριν, το εκτίμησα ακόμα περισσότερο. 4 Οκτωβρίου του 2019 και στον απόϊχο του θανάτου του Άρθουρ κυκλοφορεί το Ghosteen, μια συγκλονιστική ambient electronica classical music πρόταση από τον Nick Cave και τον Warren Ellis. Nick Cave και Warren Ellis, το Ghosteen, παιδιά, sorry, αλλά είναι πιο πολύ Nick Cave and Warren Ellis και πολύ λιγότερο Nick Cave and the Bad Seeds. Πέρα τώρα από όλα αυτά, το Ghosteen είναι ένα άλμπουμ που ο κλαθμός και ο δυρμός έχουν τον πρώτο λόγο, αλλά έχει και σημάδια, πολύ σοβαρά σημάδια ανάκαμψης για τον Nick. Πεταλούδες και πηγολαμπίδες σε δάση που πετάνε, ένα spiral παιδιών πιασμένα χέρι-χέρι ανεβαίνουν ως τον ουρανό για να σε χαιρετήσουν και είμαι και εγώ μαζί τους και φυσικά είμαι δίπλα σου και είμαι μέσα σου και ξέρω ότι και εσύ είσαι μέσα μου και ναι, σου κρατώ το χέρι, ναι, σε σκέφτομαι, ναι, σε λατρεύω και ξέρω ότι με λατρεύεις και εσύ, αλλά δυστυχώς ή ευτυχώς πρέπει να προχωρήσω στη ζωή μου, γιατί η ζωή μου πρέπει να συνεχιστεί με σένα, εννοείται, μόνιμα στη σκέψη μου και στην καρδιά μου και στην ψυχή μου.
Φυσικά είναι πολύ σκληρά όλα αυτά, έτσι, και πολύ εύκολα για μας που είμαστε απ' έξω, έτσι, να τα σχολιάζουμε και να τα κρίνουμε, αλλά εδώ εμείς κυρίως μιλάμε για τέχνη, για μουσική, για συναισθήματα και δεν νομίζω ότι έχει νόημα να κάτσει κάποιος να πιέσει τον εαυτό του και καλά για να του αρέσει αυτό το άλμπουμ. Τώρα θα μου πεις ίσως και να είναι και αδικαιολόγητα τεράστιο σε διάρκεια, είναι και διπλό άλμπουμ εξάλλου, και ίσως για ένα μέσο αυτή έτσι κάπου να γίνεται από αφόρητο έως μονότονο. Ο σκοπός του βέβαια δεν είναι να φτάσει σε μεγάλα ακροατήρια και να παιχτεί από τα ραδιόφωνα, είναι ξεκάθαρα και απλά μία κατάθεση ψυχής ενός ανθρώπου που βίωσε την ύψιστη απώλεια του να χάσει το παιδί του, είναι ένα πνευματικό ταξίδι προς τη σωτηρία της ψυχής του, έτσι του βγήκε, έτσι το αποτύπωσε και όπως έχω πει ξανά είτε σε posts που έχω κάνει στο Facebook είτε στο ranking που έχω κάνει για τα album στο Nick Cave and the Bad Seeds, η καλλιτεχνία του Nick Cave είναι το να αποτυπώνει στην τέχνη του την ίδια του τη ζωή, το είναι του, το εγώ του, τα αληθινά του συναισθήματα. Τώρα, το αν το αντέχουμε και εμείς ως ακροατές και μπορεί να μας συντροφέψει σαν μουσική υπόκρουση, αν μπορούμε και εμείς έτσι να συμπορευτούμε και να ταξιδέψουμε μαζί του, τότε έχει καλώς. Προσωπικά, το Ghosteen το θεωρώ αριστούργημα, είναι ένα έργο το οποίο ξεχυλίζει φυσικά από συναίσθημα, η ποίηση του Nick ταιριάζει απόλυτα με το ambience της μουσικής, η όλη ατμόσφαιρα μου ταιριάζει απόλυτα για το είδος που πρεσβεύει, θεωρώ ότι είναι αριστούργημα και θα του έβαζα άνετα ένα 10 στα 10. Ghosting dances in my head. Φυσικά και καταλαβαίνω, δηλαδή μπορώ να μπω στη σκέψη κάποιων που δεν μπορούν να δεχτούν πλέον τον Nick Cave, τη μουσική δηλαδή που κάνει πλέον, και ότι το έχει πάει πολύ πιο μακριά πλέον το παραμύθι του σε σχέση με Birthday Party, σε σχέση με The Firstborn is Dead και Tender Prey καταστάσεις, αλλά αυτό είναι ένα δείγμα του πόσο μεγάλος καλλιτέχνης, προοδευτικός μουσικός, ποιητής και συνθέτης είναι. Και στο κάτω-κάτω, ρε παιδιά, ποιος μπορεί να ακούει τα ίδια και τα ίδια συνέχεια από ένα καλλιτέχνη ή από ένα συγκρότημα? Εγώ προσωπικά πάντως δεν μπορώ να ακούω τα ίδια και τα ίδια. Και μάλιστα ακριβώς επειδή εγώ τουλάχιστον γνώρισα τον Nick Cave περίπου στα μέσα της δεκαετίας του 90, γι' αυτό τουλάχιστον θεωρώ ότι πηγαίνει από το καλό προς το καλύτερο. Εν τω μεταξύ τώρα κάπου διάβασα ότι κάποιος λέει δεν τον αντέχει γιατί έχει γίνει ο μεγαλύτερος ηθοποιός. Εντάξει τώρα, αν και ποτέ δεν πρέπει να βάζεις το χέρι σου στη φωτιά για πράγματα που δεν γνωρίζεις, δεν νομίζω ότι η διαστροφή κάποιου θα έφτανε έτσι στο σημείο στο να εκμεταλλευτεί, ας το πούμε, ένα τραγικό γεγονός όπως είναι ο χαμός του γιού του για να δημιουργήσει έργα όπως το Skeleton Tree και το Ghosteen. This prayer is for you, my love. 20 Νοεμβρίου του 2020 κυκλοφορεί το Idiot Prayer. Nick Cave Alone at Alexandra Palace. Άλλη μια κατάθεση ψυχής σε ένα εντελώς ψυχρά άδειο θέατρο. Μόνος του ο Nick με το πιάνο του, 22 τραγούδια που δισκογραφικά καλύπτουν ένα τεράστιο μέρος του πλούσιου καταλόγου του. Απογυμνωμένα από τις αρχικές τους ενορχιστρώσεις, ο Nick εντελώς μόνος του με το πιάνο του και τη φωνή του σε ένα ασύλληπτο ρεσιτάλ. 25 Φεβρουαρίου του 2021 κυκλοφορεί το side project του Nick Cave και του Warren Ellis, Carnage. Ένας δίσκος που ηχογραφήθηκε μέσα σε ελάχιστες εβδομάδες και εν μέσω περίοδου lockdown και μία δουλειά που ίσως κανείς δεν θα τους κατηγορούσε αν την κυκλοφορούσαν κάτω από τη σκέπη των Nick Cave and the Bad Seeds, καθώς μουσικά
δεν κυμαίνεται σε δραματικά διαφορετικά έτσι μήκη και πλάτη σε σχέση με τα Skeleton Tree και Ghostin. Ενώ θεματικά αρκετά τραγούδια είναι κάτι σαν Murder Ballads Volume 2. Άλλο ένα κατέβατο οχταράκι από τα εξαιρετικά side projects του Nick Cave με το καλύτερό του φιλαράκι για τα τελευταία 15 χρόνια. Μάιος του 2022, ο μεγαλύτερος γιος του Nick, ο Τζέθρο, είναι ο δεύτερος γιος του Nick Cave που φεύγει από τη ζωή σε ηλικία 31 ετών. Ο Τζέθρο είχε γεννηθεί το 1991, μόλις 10 μέρες δηλαδή πριν από το Luke, τον πρώτο κανονικό, ας το πούμε έτσι, γιο του Nick, που έφερε στη ζωή με την τότε κανονική του σύζυγο, τη Βραζιλιάνα Vivian Carneiro. Ο Τζέθρο είχε μεγαλώσει με τη μητέρα του, την Bo Lazenby, στη Μελβούρνη της Αυστραλίας, και καταλαβαίνει κανείς ότι ο Nick έτσι στα ταξίδια του ενδιάμεσα μεταξύ Βραζιλίας, Αμερικής, Αυστραλίας και οπουδήποτε αλλού πήγαινε ο άνθρωπος, έτσι κάπου άφηνε και κάτι. Εντάξει, κανένα σχόλιο τώρα επ' αυτού. Αυτοί οι άνθρωποι ζουν σε άλλη στρατόσφαιρα συγκριτικά έτσι με εμάς που κάνουμε πολύ πιο έτσι συμβατική ζωή. Ο Νίκ και ο Τζέθρο συναντήθηκαν μάλιστα για πρώτη φορά όταν ο Τζέθρο ήταν περίπου 7 ή 8 χρονών και άγνωστο αν ξανασυναντήθηκαν και ποτέ από τότε και μετά. Μάλιστα ο Τζέθρο είχε υιοθετήσει το επώνυμο της μητέρας του που λεγόταν Lazenby και όχι το Cave. Λεγόταν Τζέθρο Lazenby και ίσως γι' αυτό και μετά το θάνατό του δεν ακολούθησε ο ίδιος κλαθμός όπως και στην περίπτωση του Άρθρου. Λοιπόν, στις 30 Αυγούστου του 2024 κυκλοφορεί το νέο άλμπουμ των Nick Cave and the Bad Seeds, το Wild God, και κάπου διάβασα ότι είναι ίδιο με τα Skeleton Tree και Ghostin. Εντάξει, δεν νομίζω ότι ισχύει κάτι τέτοιο. Το Wild God, ό,τι και αν είναι, που θα πω στη συνέχεια έτσι πολύ συνοπτικά την άποψή μου γι' αυτό, δεν νομίζω ότι έχει καμία σχέση με τους δύο προκατόχους του. Μέσα στη δική του σκοτεινιά είναι ελαφρώς πιο φωτεινό. Η στίχη εννοείται είναι γραμμένη από τον Nick Cave, η μουσική είναι γραμμένη από Nick Cave και Warren Ellis, η παραγωγή είναι Nick Cave και Warren Ellis, αλλά το άλμπουμ είναι ξανά Nick Cave and the Bad Seeds. Ακούγονται δηλαδή ξανά έτσι κάποιες σφυριές και κάποια κρουστά, από τα κρουστά ας το πούμε των Wilder και Σκλαβούνος. Άμα στήσεις καλά αυτάκι θα ακούσεις έτσι κάποιες πολύ καλές μπασογραμμές από τους Martin Casey και Colin Greenwood, και θα ακούσεις και κάποια ντρίγκι έτσι στην κιθάρα από την κιθάρα του George Βιέστικα. Τώρα σε συνδυασμό με τα πάρα πολλά έτσι γυναικεία background vocals που υπάρχουν και την ορχήστρα που έχει πρωταγωνιστικό ρόλο στη μουσική του Wild God, υπάρχει μια ατμόσφαιρα έτσι σχετικά πιο χαλαρή, πιο λυτρωτική σε σχέση με τα δύο προηγούμενα πολύ πιο ομιχλώδη έργα. Τώρα, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, το Wild God μου αρέσει πολύ, είναι άλλο ένα classic έργο των Nick Cave and the Bad Seeds. Για μένα όμως δεν πλησιάζει ούτε στο μικρό τους δαχτυλάκι έργα όπως τα Boatman's Call και No More Shall We Part, γιατί ακούγοντας το ξανά και ξανά μου θυμίζει πολύ περισσότερο την ατμόσφαιρα αυτών των albums παρά οτιδήποτε άλλο έκανε το group από την αλλαγή του Millennium και δόθε. Τώρα, τα τραγούδια που είναι πολύ πιο ιδιαίτερα για μένα μέσα στο Wild God είναι το Long Dark Night, θεωρώ ότι είναι το καλύτερο κομμάτι του άλμπουμ, και το Final Rescue Attempt είναι εξαιρετικό. Από εκεί και πέρα φυσικά και όλα τα υπόλοιπα είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο και θα έβαζα έτσι ένα βαθμό, ας το πούμε, για να βάλω και ένα βαθμό στο άλμπουμ θα του έβαζα έτσι ένα 8 στα 10.
Τώρα φυσικά μένει να δούμε τι ανατροπές μας επιφυλάσσει ο Νικ για το μέλλον, για το αν θα ξανααναθεωρήσουμε την άποψή μας για κάποιο ή για κάποια από τα albums που μας έχει προσφέρει ο Νικ στο παρελθόν. Αυτά είχα να πω σε σχέση με την τριλογία που έγινε τετραλογία